τόσο πολύ να σας στενοχωρώ με τους πολλούς μου θρήνους. Η βία μ' αναγκάζει να το κάνω. Συμπαθάτε. Ποια της σειράς μου βλέποντας τα πάθη του πατέρα της δεν θα έκανε έτσι. Για αυτά που μέρα νύχτα εγώ να μπουμπουκιάζουν βλέπω αντί να ρεύουν. Και πρώτα η μάνα που με γέννησε, ο πιο τρανός εχθρός μου εστάθη. Στο σπίτι πάλι, με τους γονιάδες του πατέρα μου κοιτάζομαι και γονατίζω μπρος τους κι είναι στο χέρι τους πότε να παίρνω, πότε να μου παίρνω. Τι μέρες θέλεις να περνώ, να βλέπω τον Αίγιστο στη θέση του πατέρα χρονιασμένο, να βλέπω να φορεί τις ίδιες φορεσιές, να θυσιάζει στους βωμούς που πλάι τον μακέλεψε, να βλέπω και την πιο στερνή ντροπή, το μακελάρι, στου πατέρα μου το στρώμα με την πανάθλια μάνα, αν πρέπει μάνα να την πω, μαζί του να κυλιέται. Τόση ναποκοτιά να ζει με το μαγαρισμένο και να μη σκιάζεται καμιά από τις ερηνίες και σαν να γελά με τα καμώματά της βρίσκει τη μέρα εκείνη που το πατέρα μου με δόλο σκότωσε και τότε στην χορό και φέρνει πρόβατα σφαχτά στη σωτηρία στους θεούς μήνα το μήνα. Να τα βλέπω στο σπίτι μου, μόνη κλαίω η δύσμηρη και μονάχη μου λιώνω. Κρυφά βογγώ για το φαρμακωμένο το τραπέζι που πήρε του πατέρα μου το όνομα. Ούτε να κλάψω δεν μπορώ να ξελαφρώσω. Η γενναία στα λόγια μόνο τούτη γυναίκα με τέτοιες βρισιές και φωνές με το παίρνει. Σύχαμα θεομίσιτο, μονάχα εσύ στέλνηθηκες πατέρα, άλλος κανένας δεν πενθεί. Κακό να σε βρει κι ούτε να σε γλιτώσουν από το κλάμα του κάτω κόσμου οι θέοι. Τέτοιες βρισιές. Κι όταν ακούσει κάπου πως ο Ορέστης έρχεται, σαν μανιακή πετάει κατάμουτρα, εσύ δεν μου είσαι φταίχτης, εσύ δεν τα σκάρωσες να αρπάξεις τον Ορέστη μέσα από τα χέρια μου και να τον σώσεις. Μάθε πως θα πληρώσεις με το παραπάνω. Τέτοια γαυγίζει κι από κοντά της την κεντά ο ξακουστός γαμπρός, το απόβρασμα, ο άνανδρος και απόλεμος που ξέρει από γυναίκιο πόλεμο μονάχα. Κι εγώ τον Ορέστη όλο προσμένοντας να έρθει σ' αυτά να βάλει τέλος η έρμη, χάνομαι κι αναβολή να κάνει κάτι δεν είχα ελπίδες της ακάτεψε. Με τέτοια φίλες μου πώς να κρατήσω σεβασμό και πώς να φρονιμέψω. Ανάγκη μες στη συμφορά, με συμφορές να χτίζεις.